LPS and Maripon Greek TV. Λοιπόν, παιδιά, σας κάλεσα να δείτε αυτό το βίντεο επειδή είναι σήμερα και αύριο δεν θα ανέβαζω άλλα βίντεο με ιστοριούλες Littlest Pet Shop, αλλά θέλω να σου πω ένα πράγμα, ότι είναι λίγο βαρύτο για μένα να βγάζω ή να έχει μια βίντεο, αλλά πάλι το διασκεδάζω που βλέπετε βίντεο και δεν με νοιάζει πια οι εγγραφές. Με νοιάζει να διασκεδάζετε. Γι' αυτό σας παρακαλώ να πάντα να λέτε στα comments άμα σας άρεσαν, δηλαδή στα σχόλια, ξέρουν αγγλικά, άμα σας άρεσαν τα βίντεο μου, δεν με νοιάζει και να πείτε δεν σας άρεσαν, απλώς θέλω να τα πείτε για να ξέρω να μην φτιάχνω τέτοια είδη βίντεο, να φτιάχνω κάπως διαφορετικά. Γι' αυτό σας παρακαλώ να το πείτε και σε αυτό το comment, άμα θέλετε δηλαδή να γίνει αυτό, να το γράφετε. Και φυσικά σας παρακαλώ να γράψετε στο comments ένα πράγμα που θέλω, δηλαδή θέλω να μου γράψετε στα comments ποιο pet shop, δηλαδή ζω και το Ζωδάκι, να γίνει ο παρουσιαστής όλων των βίντεων, δηλαδή σαν και εμένα τώρα αυτά που σας μιλάω. Θα σας τα πω από τώρα και σας παρακαλώ αυτός που θα παρουσιάσει θα είναι αυτός που έχει περισσότερες ψήφους. Λοιπόν, ας πούμε τις ψήφους. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. 1. Είμαι εγώ, η Λίζη. Θα θυμάστε το όνομα Λίζη. 2. Είμαι εγώ, η Φιώνα, το ποντικάκι. Να θυμάστε το όνομα ή ποντικάκι ή Φιώνα. 3. Εγώ η Sugar Sprinkles, που είμαι γάτα. Ενός γάτα. Και να θυμάστε το όνομα Sugar Sprinkles ή Sugar και να το πείτε. Φυσικά άμα δεν θυμάστε θα το καταλάβετε, επειδή δεν μπορείτε να δείτε το βίντεο ξανά και ξανά όσες φορές θέλετε, γιατί δεν χάνετε τα βίντεο. Πάντα θα είναι εδώ, στο YouTube. 4. Εγώ η Ζωή. Να θυμάστε το όνομα Ζωή, φυσικά το ξέρετε όλοι. Το όνομα Ζωή και μπορεί και να βγω και εγώ, επειδή ξέρετε πολύ αγαπάνε εμένα τη Ζωή, αλλά δεν ξέρω. Θα το μάθω μέσα στα σχόλια ποιος θα βγει. Αυτό θα κρατήσει για 2 μέρες, δηλαδή για 3 μέρες, γιατί και μεθαύριο δεν θα βγάλω βίντεο, και σήμερα και αύριο και μεθαύριο δεν θα βγάλω βίντεο. Γι' αυτό θα βγάλω βίντεο την Τρίτη μάλλον. Γι' αυτό θα ισχύει μέχρι την Τρίτη το πρωί ο διαγωνισμός για ποιος είναι ο παρουσιαστής, όπως στο Ladies LPS για τον παρουσιαστή, όπως η Ζεύρα και το άλογο που είχατε κάποιοι δει και είμαι σίγουρη ότι το έχετε δει. Έκτος είμαι εγώ, ο Μπραντ, να θυμάστε το όνομα Μπραντ ή μπλε σκύλος. Λοιπόν, εγώ ο Μπραντ έχω πολύ καλό συμπέρασμα, δηλαδή θα ήθελα πολύ να πείτε ότι είναι έτοιμο. Και τώρα πάμε στον έκτο. Έλπιες. Ναι, εγώ είμαι ο έκτος, ο Μένιος ή το ψαράκι, το πορτοκαλί ψάρι. Και δεν ξέρετε, άμα τα πείτε μένα, μπορεί και να μην βγάζω καλά τα βίντεο, αλλά πάλι συμμετέχω και εγώ, όλα συμμετέχω. Και παιδιά, αυτό θα
για το καλοκαίρι, όταν θα έρθει Σεπτέμβριος, θα κάνω ένα καινούριο που θα έχει μέσα και τα άλλα, τα παλιά, τα 6 LPS και μπορεί να βρω και τα άλλα μου. Νομίζω είναι 4 LPS, δηλαδή τώρα έχω 12, πρώτα 4 θα έχω 16. Λοιπόν, σας παρακαλώ να βρείτε την απάντησή σας, φυσικά έχετε πολύ χρόνο για αυτό, που θα είναι για 4 μέρες, 3, μέχρι την Τρίτη. Διαγωνισμός ισχύει από τώρα. Λοιπόν, εμείς είμαστε όλα τα LPS. Φιώνα, Ζόη, Μένιος, Λίζη και Sugar Sprinkles. Λοιπόν, να στα ξαναπώ. Μπραντ, Φιώνα, Ζόη, Μένιος, Λίζη, Sugar Sprinkles. Μπραντ, Φιώνα, Ζόη, Μένιος, Λίζη, Sugar Sprinkles. Μπραντ, Φιώνα, Ζόη, Μένιος, Sugar Sprinkles. Και Λίζη. Και εγώ δεν θυμάμαι καλά, αλλά δεν πειράζει. Και τελευταία φορά. Μπραντ, Φιώνα, Ζόη, Μένιος, Λίζη, Sugar Sprinkles. Sugar Sprinkles, Λίζη, Μένιος, Ζόη, Φιώνα, Μένιος. Μπραντ. Λοιπόν, ευχαριστώ παιδιά για την προσοχή. Παρακαλώ καταγραφή στο κανάλι μου και παρακαλώ πείτε στα comments ποιος θα είναι ο παρουσιαστής.